ως νούμερο ένα θέμα ανθεκτικότητας κατατάσσεται η ψηφιακή ασφάλεια. Δηλαδή, τι γίνεται αν καταρρεύσει η ψηφιακή δομή, το ψηφιακό οικοσύστημα της οποιασδήποτε κοινωνίας, του οποιοδήποτε περιβάλλοντος. Και το πρότυπο το οποίο έρχεται να διασφαλίσει τα της ψηφιακής ασφάλειας είναι το 27.000. Μπαίνοντας στο στούντιο μου ανέφερες ότι τώρα τελευταία αρχίσαν τα 27 και πολυνίσκουν. Θα είναι το επόμενο μεγάλο πρότυπο, θα έχουμε Big 5 σε λίγα χρόνια με το 27.000. Θεωρώ ότι θα είναι Big 7. Παράλληλα όμως να πούμε ότι έχει ήδη βγει το πρώτο πρότυπο για πιστοποίηση τέτοιων συστημάτων, το ISO 42001, και ουσιαστικά το πρότυπο αυτό θέτει τις απαιτήσεις για υπεύθυνη, ηθική, ασφαλή ανάπτυξη, εφαρμογή και χρήση συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης. Λοιπόν, αισίως έχουμε φτάσει στο 12ο επεισόδιο του Searchcast. Εδώ και ένα χρόνο, από τον περασμένο Απρίλιο, ξεκινήσαμε τις μικρές μεγάλες συζητήσεις με φίλους και συνεργάτες από τον τομέα της έρευνας. Σήμερα θα έχουμε μια πολύ ωραία συζήτηση, ελπίζω σύντομη, αλλά περιεκτική, με την πολύ καλή φίλη Ρο Δημοσθένους. Η Ρο είναι διευθύντρια πιστοποίησης της TÜV Cyprus. Ο λόγος για τον οποίο έχουμε σήμερα αυτή την συνομιλία, αυτό το podcast, έχει να κάνει με το γεγονός ότι η ερευνητική μας ομάδα, η ομάδα της αηφόρου ενέργειας, είναι μία από τις λίγες ομάδες στην Κύπρο. Αυτό θα μας το πει και η Ρο στη συνέχεια από την εμπειρία της, η οποία από το 2012 είναι πιστοποιημένη με το σύστημα ISO 9000 της διαχείρισης ποιότητας. Προσφάτως έχουμε πιστοποιηθεί και με το 14.000 και σκοπός μας για τις επόμενες εβδομάδες είναι να πιστοποιηθούμε, δηλαδή έχουμε επιθεώρηση πιστοποίησης αρχές Απριλίου για το σύστημα 27.000 της ψηφιακής ασφάλειας. Θα τα πούμε και στη συνέχεια για τους τρόπους με τους οποίους η πιστοποίηση βοηθά την έρευνα, αλλά ας δώσουμε τον λόγο στην Ρο. Απλώς πριν της το δώσουμε να πούμε ότι είμαστε εδώ στο Old Town Radio, στο φίλο Σοφοκλή, στο πολύ φιλοξενό του στούντιο. Γεια σου Σοφοκλή, για άλλο ένα επεισόδιο του Searchcast. Λοιπόν, Ρο, σε ευχαριστούμε που δέχτηκες την πρόσκληση μας και σε καλωσορίζουμε. Ευχαριστήσω μου. Λοιπόν, θες να μας πεις έτσι λίγα λόγια για τη TÜV Cyprus, τι είναι η TÜV Cyprus, πόσο καιρό βρίσκεται στην Κύπρο, με τι ασχολείται και τις βασικές υπηρεσίες που προσφέρει? Φυσικά, Πάρη μου. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Λοιπόν, η TÜV Cyprus είναι θυγατρική του γερμανικού οργανισμού TÜV Nord. Στην Κύπρο κλείνουμε αισίως 20 χρόνια παρουσίας φέτος. Αντίστοιχα, ο μητρικός οργανισμός έχει ήδη κλείσει 150 χρόνια ζωής. Λοιπόν, η TÜV Cyprus είναι ο οργανισμός παροχής υπηρεσιών ελέγχων και πιστοποιήσεων και εκπαιδεύσεων. Οι έλεγχοι πιστοποιήσεις διεξάγονται, όπως ανάφερες και εσύ, βάσει κάποιων προτύπων όπως είναι τα ISO ή και σχετικής νομοθεσίας. Να δώσουμε ένα παράδειγμα, ο κανονισμός 305 του 2011 που αφορά τα δομικά προϊόντα, πιστοποίησης δομικών προϊόντων. Αυτό είναι κυρίως το αντικείμενο του οργανισμού μας. Ωραία. Λοιπόν, ωραία, άρα οργανισμός πιστοποίησης, πιστοποιεί πρότυπα, αλλά στην Κύπρο, στο δικό μας περιβάλλον, ποιοι ενδιαφέρονται να πιστοποιήσουν, ποιοι είναι οι πελάτες της TÜV Nord, δηλαδή ποιοι σας χτυπάνε την πόρτα και σας ζητάνε να τους πιστοποιήσετε? Λοιπόν, το πελατολόγιο είναι ευρύ για το μέγεθος της Κύπρου μας. Μπορούμε να πούμε ότι έχουμε από παραγωγούς φρούτων λαχανικών, πρωτογενή παραγωγή, μέχρι ξενοδοχεία, μέχρι κατασκευαστικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται και στο δευτερογενή και στο τριτογενή τομέα. Βασικές υπηρεσίες στην Κύπρο, γιατί η TÜV Cyprus δραστηριοποιείται και στο εξωτερικό με κάποιες συγκεκριμένες πιστοποίησεις όπως είναι η ATEX για εκρηξίμες ατμόσφαιρες για παράδειγμα. Στην Κύπρο περισσότερο έχουμε πιστοποιήσεις προϊόντων όπως είναι τα Global Cup για τους παραγωγούς φρούτων λαχανικών ή δομικών προϊόντων.
Διάφοροι βιομηχανικοί έλεγχοι, όπως είναι τα ανυψωτικά, ανελκυστήρες, δοχεία πίεσης και σίγουρα πιστοποίησεις συστημάτων διαχείρισης, τα ISO, κυρίως τα 4 γνωστά περισσότερων. Τώρα έχουν μπει στην αγορά και νέα, τα οποία μπορούμε να αναφέρουμε κάποια φάση, αλλά τα 4 τα βασικά που είναι το 9.001 όπως αναφέρες εσύ της ποιότητας, το 14.000 περιβαλλοντικά, 45.000 ασφάλεια και υγεία και το 22.000 που αφορά τα τρόφιμα, ασφάλεια τροφίμων. Ωραία. Εντάξει, να πω ότι η δική μας συνεργασία πάει πίσω της ερευνητικής μας ομάδας του Search με τη TUV, πάει πίσω το 2012 από την πρώτη πιστοποίηση την οποία είχαμε, αλλά η προσωπική μου σχέση με τη TUV πάει πίσω το 2007 με τον πατέρα σου τον Δήμο, τον οποίο νομίζω όλο μας στο περιβάλλον τον γνωρίζει πολύ καλά, τον Δήμο των Δημοσθένους. Συνεργαστήκαμε από το 2007 συγκεκριμένα, ήμασταν συνεργάτες στη TUV. Ήμουν επιθεωρητής της TUV Cyprus για περίπου 1 χρόνο το 2007 όταν επέστρεψα Κύπρο από τη Γερμανία και είχαμε μια άριστη συνεργασία η οποία εξελίχθηκε σε μια πολύ δυνατή φιλία την οποία την κρατάμε εδώ και σχεδόν 20 χρόνια και είναι και ο λόγος που εμείς ως ερευνητική ομάδα εφόρου ενέργειας με κλειστά μάτια εμπιστευόμαστε τη TUV Cyprus ότι οι πιστοποίησεις έχουμε να κάνουμε. Ήδη έχουμε 3 συστήματα, πάμε για 4ο και με το spin-off μας που έχουμε εκεί το 9.000 ερχόμαστε κοντά σας και εδώ θέλω να σου δώσω και εσένα έτσι το βήμα λίγο να μας πεις γιατί κάποιος έρχεται κοντά σας. Δηλαδή ξέρω ότι το πελατολόγιο σας έχετε πολύ πιστούς πελάτες οι οποίοι δεν αφήνουν τη TUV Cyprus. Γιατί κάποιος έρχεται ειδικά στη TUV Cyprus να συνεργαστεί μαζί σας. Λοιπόν, νομίζω το ιστορικό μας μιλά από μόνον του. Μπορώ να πω ότι αυτό που μας κάνει να είμαστε διαφορετικοί είναι η συνέπεια, η ακεραιότητα, η ανεξαρτησία, η αμεροληψία. Δεν προσφέρουμε απλά μια πιστοποίηση, ένα χαρτί. Νομίζω ότι οι πελάτες μας, οι οποίοι όπως προανάφερες οι περισσότεροι είναι μακράς συνεργασίας, ναι. Έχουν αντιληφθεί ότι τους παρέχουμε προστιθέμενη αξία μέσα από τους ελέγχους και τις επιθεωρήσεις. Έχουμε εμπειρία, έχουμε βαθιά γνώση της αγοράς, είμαστε επαγγελματίες και αυτό μας καθιστά έμπιστους συνεργάτες. Εντάξει, η ιδιαιτερότητα της δικής μας συνεργασίας είναι ότι εμείς είμαστε ένας ερευνητικός οργανισμός, μια ερευνητική μονάδα. Η δική μας η αντίληψη και γνώση για το κυπριακό ερευνητικό περιβάλλον είναι ότι δεν είναι σύνηθες στην Κύπρο μια ερευνητική μονάδα να πιστοποιείται για θέματα διαχείρισης ποιότητας περιβάλλοντος. Η δικιά σας εμπειρία ποια είναι? Όντως ερευνητικά η πιστοποίηση των ερευνητικών μονάδων στην Κύπρο είναι πίσω, δεν έχουμε αρκετούς ερευνητικούς φορείς που έχουν πιστοποιηθεί. Τι βλέπετε εσείς από το ερευνητικό παζάρι? Θα συμφωνήσω. Τουλάχιστον για την Κύπρο. Υπάρχουν κάποια παραδείγματα ερευνητικών ακαδημαϊκών οργανισμών που έχουν πιστοποιηθεί, αλλά με βάση των αριθμών των ακαδημαϊκών ερευνητικών οργανισμών στην Κύπρο δεν μπορώ να πω ότι είναι τόσα πολλά. Δεν είναι πολλά. Mm-hmm. Δεν είναι πολλά. Εντάξει, να πούμε ότι στη δική μας συμπεριπτώση του Search, ειδικά το ISO 9000, το οποίο το λειτουργούμε εδώ και 14 χρόνια, μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ να οργανωθούμε σε πάρα πολλούς τομείς. Δηλαδή από το να καταγράφουμε τις δραστηριότητες μας, από το να έχουμε τυποποιημένες διαδικασίες που ακολουθούμε σε σχέση με πειράματα που εκτελούμε, είτε για τον τομέα των θερμοφυσικών των βιοκαυσίμων, είτε για θέματα ανάλυσης κύκλου ζωής, είτε ακόμα και για πειραματική ρευστομηχανική, για μοντέλα τα οποία αναπτύσσουμε, όλα γίνονται βάσει κάποιων οδηγιών εργασίας, κάποιων work instructions, τις οποίες φροντίζουμε να πιστοποιούμε και φροντίζουμε να είναι κοινές για όλους. Παράλληλα, δράσεις όπως για παράδειγμα η διάχυση του έργου μας. Δηλαδή, ακόμα και αυτό το searchcast το οποίο κάνουμε, έχουμε work instruction. Τι ακολουθούμε, ποια είναι τα βήματα, ποιος είναι υπεύθυνος, ποια είναι τα χρονοδιαγράμματα,
πώς βρίσκουμε τον κόσμο που θα καλέσουμε, κάποιες διαδικασίες που ακολουθούμε, απλοποιημένες μεν, αλλά συγκεκριμένες. Και αυτό, δηλαδή, ένα σύστημα διαχείρισης πρέπει να βοηθάει ένα οργανισμό, δεν πρέπει να το δυσκολεύει. Απλώς έχοντας καταγράψει όλες μας τις διαδικασίες ως ερευνητική μονάδα και έχοντας τις εντάξεις σε ένα σύστημα διαχείρισης, αυτό μας βοηθά να είμαστε πιο αποτελεσματικοί στην έρευνα μας. Και όντως θα βγάζουμε κάποια αποτελέσματα τα οποία δεν θα πω είναι καλά ή κακά, δεν θα ήμουν αντικειμενικός να έκρινα τη δική μας δουλειά, αλλά τουλάχιστον είναι βάση κάποιων διαδικασιών. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε traceable and replicable. Μπορείς να τα εντοπίσεις πώς δημιουργήθηκαν και μπορείς να τα αναπαράξεις. Εντάξει, απλώς να σε ρωτήσω, αυτό που κάνω δεν είναι πολύ δεοντολογικό, αλλά το κάνω. Εσείς όταν μας πιστοποιείτε, δηλαδή είτε τη Eufia είτε το Search, τι είναι αυτά που βλέπετε, τι σας κάνουν θετική εντύπωση, τι νομίζετε ότι πρέπει να βελτιώσουμε, σε τι υστερούμε και γενικά ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες ενός ερευνητικού φορέα ο οποίος πιστοποιείται με συστήματα διαχείρισης. Λοιπόν, θα ξεκινήσω χωρίς να απαντήσω την ερώτηση σου. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει μια άριστη συνεργασία μεταξύ της TUV Cyprus και του Search και της Eufia. Και θεωρώ ότι δεν πηγάζει μόνο αυτή η άριστη συνεργασία, δεν πηγάζει από το κομμάτι μόνο της προσωπικής σχέσης. Πηγάζει από το σεβασμό που έχουμε και τα δύο μέρη, εντάξει, στις αρχές διεξαγωγής της επιθεώρησης και στις απαιτήσεις των κριτηρίων επιθεώρησης, δηλαδή των προτύπων. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ο σεβασμός αυτός όταν θα πάω για πιστοποίηση. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ο σεβασμός αυτός στις αρχές της επιθεώρησης και στα πρότυπα και στις απαιτήσεις τους. Αν υπάρχει αυτό, υπάρχει πάντα άριστη συνεργασία. Οπότε όταν υπάρχει η άριστη συνεργασία, υπάρχει και αποτελεσματικότητα σε αυτό που εφαρμόζει το σύστημα. Διότι αντιλαμβάνεται ότι οποιαδήποτε τυχόν μη συμμόρφωση που μπορεί να καταγραφεί δεν είναι κάτι κακό. Αντιλαμβάνεται ότι οποιαδήποτε μη συμμόρφωση είναι ευκαιρία βελτίωσης. Οπότε εγώ αυτό που βλέπω από το Search και την Eufia είναι ότι ακριβώς επειδή υπάρχει ο σεβασμός, υπάρχει συνεχής βελτίωση. Κανείς δεν είναι τέλειος και κανείς δεν θα είναι τέλειος. Πάντα υπάρχουν σημεία βελτίωσης. Αυτός είναι ο στόχος των προτύπων, να βελτιώνονται οι οργανισμοί που τα εφαρμόζουν. Οπότε από τη στιγμή που υπάρχει η προσέγγιση αυτή από τα δύο ερευνητικά ακαδημαϊκά κέντρα, να το πούμε έτσι, θεωρώ ότι βρίσκονται σε πάρα πολύ καλό στάδιο. Okay. Σίγουρα ο σεβασμός είναι λέξη κλειδί για πάρα πολλά πράγματα και επαγγελματικά αλλά και στην κοινωνία μας. Εκεί όπου υπάρχει σεβασμός υπάρχει εμπιστοσύνη, εκεί που υπάρχει εμπιστοσύνη υπάρχει αποτελεσματικότητα και είναι αυτό ακριβώς που λες. Εμείς σας εμπιστευόμαστε. Δηλαδή ξέρω ότι αν έρθει ο επιθεωρητής της TUV και μου πει σε αυτό είναι λάθος ή αυτό πρέπει να το βελτιώσεις, ξέρω ότι το λέμε στα πλαίσια αυτού του σεβασμού και με καλή πρόθεση, διότι όντως πρέπει να το ακούσω, να προσπαθήσω να βελτιωθώ, διότι και το νόημα των συστημάτων διαχείρισης αυτό είναι, συνεχής βελτίωση. Ακριβώς. Άρα είναι αυτή η ανάδραση του σχεδιάζω, υλοποιώ, επιπλέω, βελτιώνω, το οποίο οδηγεί στη συνεχή βελτίωση. Από την δική μου έτσι μικρή εμπειρία από τις πιστοποιήσεις, θυμάμαι ότι ενίοτε αρκετοί οργανισμοί οποίοι πιστοποιούνταν είχαν το παράπονο ότι τα συστήματα διαχείρισης συνοδεύονται με χαρτούρα. Ότι υπάρχουν αρκετές φόρμες, αρκετές διαδικασίες και πρέπει να συμπληρώσω αυτό και τώρα πρέπει να κάνω αυτό και πάντα έτσι, και είναι γεγονός ότι κάποια συστήματα διαχείρισης ήταν λίγο παρεφορτωμένα σε χαρτούρα. Πώς μπορεί ένας οργανισμός να αντεπεξέλθει αυτού του προβλήματος, δηλαδή να κάνει ένα σύστημα το οποίο δεν είναι τόσο γραφειοκρατικό, το οποίο δεν έχει τόση χαρτούρα, δηλαδή η δική σας εμπειρία τι λέει, πού είναι η χρυσή τομή όπου σταματάμε με τη χαρτούρα και πάμε με κάτι το οποίο όντως θα βοηθήσει ένα οργανισμό? Να πούμε μια αλήθεια.
όντως τα πρότυπα στην αρχή ήταν γραφειοκρατικά. Αλλά αυτό είναι μύθος πλέον. Και ο λόγος είναι γιατί πλέον υπάρχουν τα εργαλεία ούτως ώστε να μην υπάρχει αυτή η γραφειοκρατία. Υπάρχουν τα λογισμικά, υπάρχουν τα ηλεκτρονικά συστήματα, είμαστε μέσα σε ένα περιβάλλον όπου όλα μπορούν να είναι ψηφιακά και τα συστήματα πλέον δεν απαιτούν τη χαρτούρα όπως την είχαμε εμείς στο μυαλό μας, να χτυπώσω έναν έντυπο και να το συμπληρώνω. Άρα η εφαρμογή ενός προτύπου πλέον εξαρτάται από τον οργανισμό σε ποιο βαθμό θέλει να το υλοποιήσει και μέχρι πού να το φτάσει. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορείς να βάλεις ένα ηλεκτρονικό καταγραφικό να σου παρακολουθεί τις θερμοκρασίες πλέον. Δεν χρειάζεται να τρέχει το προσωπικό να καταγράφει θερμοκρασίες. Ό,τι θερμοκρασίες και να είναι αυτές. Άρα αυτόματα γλιτώνεις τη λεγόμενη χαρτούρα που χρειαζόσουν, γιατί πλέον σου έχουν λυθεί τα χέρια με την τεχνολογία. Άρα εξαρτάται από τον κάθε οργανισμό πόσο είναι διατεθειμένος να επενδύσει για να εφαρμόσει σωστά το πρότυπο, που ουσιαστικά δεν είναι το πρότυπο που θα εφαρμόσει, θα λύσει τα χέρια του στην καθημερινότητα του. Να σου πω εδώ, Ηρώ, ότι αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, η εποχή της ψηφιοποίησης και αυτή η μεγάλη στροφή που γίνεται στη ψηφιοποίηση των παντών βοηθά αρκετές διαδικασίες να γίνουν πιο αποτελεσματικές, πιο απλές. Κάτι για το οποίο είμαστε πολύ περήφανοι στο Search και το οποίο θα παρουσιάσουμε και σε ένα επόμενο Searchcast. Είναι για το σύστημα διαχείρισης περιβάλλοντος, το οποίο το έχουμε ψηφιοποιήσει εντελώς. Και αυτό το έχουμε συνδέσει αφενός με ένα ερευνητικό πρόγραμμα το οποίο υλοποιούμε το YouConnexus, όπου εκεί έχουμε μια δέσμη εργασίας στην οποία συντονίζουμε και στα πλαίσια της οποίας έχουμε αναπτύξει αυτό το περιβάλλον. Και αφετέρου, η συνάδελφος που γνώρισε στην είσοδο του στούντιο, η Εύη Δημητρίου, το διδακτορικό της έχει αυτό το αντικείμενο, δηλαδή την ψηφιοποίηση της περιβαλλοντικής διαχείρισης σε μεγάλους οργανισμούς, και έχει αναπτύξει με την υπόλοιπη ομάδα του Search ένα εργαλείο, το οποίο ουσιαστικά αυτοματοποιημένα καταγράφει, αναλύει και παρουσιάζει την περιβαλλοντική επίδοση ενός οργανισμού σε δεδομένες πτυχές οι οποίες θα ζητηθούν. Το όραμα μας είναι αυτό, σύντομα να το φέρουμε και στην αγορά ως ένα προϊόν το οποίο θα παρουσιάσει η Eufia. Είναι ένα από τα επόμενα προϊόντα τα οποία θέλουμε να έχουμε στην αγορά και το οποίο προφανώς θα προκύψει μέσα από την έρευνα και μέσα από τη συνεργασία μας και την εμπειρία που έχουμε σε αυτά τα συστήματα. Αλλά σίγουρα το κομμάτι της ψηφιοποίησης όντως είναι ένα αντικείμενο το οποίο μπορεί να είναι κρίσιμο σε σχέση με τη μετάβαση ενός συστήματος από τη γραφειοκρατία στην αποτελεσματικότητα. Εντάξει, να κάνω μια έτσι αφελέστατη ερώτηση. Εγώ όταν, επειδή έχω και μια ηλικία, πλησιάζω τα 50, όταν θυμάμαι την δεκαετία του 2000, ήταν όταν μπήκα στην αγορά, το ISO 9000 ήταν κάτι το οποίο ακουγόταν πολύ τότε. Δηλαδή υπήρχαν σύμβουλοι, υπήρχαν επιστοποιήσεις, γραφεία κλπ. Ήταν, φαντάζομαι, οι πρώτες του χρονιές στην αγορά και ακουγόταν ως κάτι, ως μια πανάκια. Έχω ISO 9000, ξέρω εγώ μπορώ να κάνω τα πάντα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ είμαι ένας επαγγελματίας ο οποίος τα τελευταία 20 χρόνια της ζωής μου δουλεύω με το ISO 9000. Δηλαδή όπου έχω πάει, ξεκινώντας τη συνεργασία μου με το Δήμο, αλλά και στη συνέχεια στους υπόλοιπους οργανισμούς στους οποίους εργάστηκα, αλλά και με την ερευνητική μονάδα την οποία ξεκινήσαμε το 2012, πριν 14 χρόνια δηλαδή, πάντα ήμασταν πιστοποιημένοι με ISO 9000. Πού στέκεται σήμερα το ISO 9000? Έχει όντως αυτή την έγκλη, αυτή τη δυναμική που είχε πριν 20 χρόνια όταν έμπαινε έτσι στην αγορά μας, ή κάπου το έχουν αντικαταστήσει άλλες πρακτικές ή άλλα πρότυπα? Δηλαδή οι οργανισμοί οι οποίοι πιστοποιούνταν πριν 10 και 15 χρόνια με το ISO 9000 εξακολουθούν να το χρησιμοποιούν και να πιστοποιούνται με αυτό, ή υπάρχει κάποια μετάβαση στην αγορά την οποία δεν βλέπουμε? Όχι. Το ISO 9 είναι ο βασιλιάς. Είναι ο βασιλιάς. Και όχι μόνο όσον αφορά αριθμό πιστοποιητικών, δηλαδή ποιοι το προτιμούν. Το ISO 9 όντως είναι η βάση όλων των άλλων προτύπων. Δηλαδή είναι ένα πρότυπο το οποίο
μπορεί να εφαρμοστεί από οποιοδήποτε οργανισμό, οποιασδήποτε φύσης. Ναι, μεν εστιάζει στη διασφάλιση της ποιότητας, αλλά έχει ευελιξία. Και όταν λέω έχει ευελιξία, τι εννοώ? Εννοώ ότι υπόκειται φυσικά στον οργανισμό σε πόσο βάθος θέλει να πάει. Αλλά μέσω του ISO 9 μπορείς να καλύψεις πολλές άλλες πτυχές. Και τα περιβαλλοντικά και τα θέματα ασφαλείας και υγείας. Δηλαδή, αν πάρεις μόνο την νομοθεσία, μπορείς να καλύψεις πολλά πράγματα μέσα από αυτήν και μέσα από το ISO 9. Οπότε, δεν θεωρώ ότι το ISO 9 θα εκλείψει ποτέ όσον αφορά τα πρότυπα. Σίγουρα θα υπάρξουν τροποποιήσεις, σίγουρα θα μπουν και νέα ISO σαν νέοι παίχτες στην αγορά και μπαίνουν, είναι αυτό που βλέπουμε. Αλλά το ISO 9 θα υπάρχει, θεωρώ. Θα συνεχίσει να υπάρχει. Ναι. Πριν αναφέρθηκες στα Big Four, το 9, το 14, το 45 και το 22. Εντάξει, το 45 και το 22 τα αφήνω πίσω, διότι δεν αφορούν τόσο τη δική μας ερευνητική μονάδα. Εμείς είμαστε ερευνητική μονάδα η οποία ασχολείται με θέματα αειφορίας και αειφορία εξορισμού σχετίζεται με τους φυσικούς πόρους, δηλαδή την αειφόρον διαχείριση και χρήση των φυσικών πόρων. Φυσικοί πόροι είναι ενέργεια, τους φυσικούς πόρους τους βλέπουμε στο περιβάλλον, δηλαδή είναι οποιοδήποτε περιβαλλοντικός πόρος, μπορεί να είναι τα σκουπίδια, το νερό, τα υλικά, η ατμόσφαιρα κλπ. Το έδαφος. Το ISO 14.000 και το ISO 50.000 είναι τα δύο τα οποία θεωρητικά καλύπτουν το κομμάτι των φυσικών πόρων. Πού βρίσκονται σήμερα? Δηλαδή το ISO 14.000 εξακολουθεί να είναι το κατεξοχήν περιβαλλοντικών πρότυπων. Υπάρχει το EMAS το οποίο το έχει αντικαταστήσει. Σε επίπεδο αειφορίας, δηλαδή ποια πρότυπα είναι τα σημαντικά? Είναι το ISO 14.000, διότι επικεντρώνεται στα περιβαλλοντικά θέματα. Βοηθά τους οργανισμούς να εντοπίζουν, να διαχειρίζονται και να προσπαθούν να μειώσουν όπου μπορούν το περιβαλλοντικό τους αποτύπωμα, διασφαλίζοντας παράλληλα τη συμμόρφωση με την νομοθεσία, να μην το ξεχνάμε αυτό. Το 50.000, τουλάχιστον στην κυπριακή αγορά, δεν έχει το συζήτηση ως είναι το 14, αλλά θεωρώ ότι και αυτό θα μπει σαν παίχτης, να το πούμε, των προτύπων στην αγορά στα επόμενα χρόνια σίγουρα. Αφορά περισσότερο συστήματα διαχείρισης ενέργειας, βοηθά τις εταιρείες να βελτιώσουν την ενεργειακή τους απόδοση. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι αυτά τα δύο πρότυπα πάνε πακέτο. Είναι αλληλένδετα. Γιατί με το να βελτιώσεις την ενεργειακή σου απόδοση ελαχιστοποιείς το περιβαλλοντικό σου αποτύπωμα. Οπότε μπορούν να πάνε να συνδυαστούν. Μέχρι στιγμής όμως το 14.000 είναι αυτό που είναι ο πρωτοπόρος. Ο κανονισμός μας υπάρχει σαν κατεξοχήν κανονισμός, προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προωθήσει τα περιβαλλοντικά θέματα, αλλά μην ξεχνάμε ότι ο κανονισμός μας ουσιαστικά βασίζεται πάνω στο πρότυπο ISO 14.000. Ναι. Δηλαδή έρχεται και απαιτεί να υιοθετηθεί ένα σύστημα διαχείρισης βάσει των απαιτήσεων του ISO 14.000. Okay. Πριν αναφερθήκαμε στη γραφειοκρατία, στη χαρτούρα και εντάξαμε στη συζήτηση το κομμάτι της ψηφιακής μετάβασης. Δηλαδή ότι πλέον όλα ψηφιοποιούνται. Κάτι το οποίο είναι γεγονός είναι ότι ζούμε στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Και εκεί έρχονται εντάξει, ανέφερες ενδεικτικά, μπορεί ένας οργανισμός να βάλει ένα θερμόμετρο και να μετρά τη θερμοκρασία αυτόματα. Εκεί όμως πλέον επισέρχονται και θέματα ψηφιακής ασφάλειας. Δηλαδή πλέον θέματα ανθεκτικότητας του δομημένου περιβάλλον, ως νούμερο ένα θέμα ανθεκτικότητας κατατάσσεται η ψηφιακή ασφάλεια. Δηλαδή τι γίνεται αν καταρρεύσει η ψηφιακή δομή, το ψηφιακό οικοσύστημα της οποιασδήποτε κοινωνίας, του οποιοδήποτε περιβάλλοντος. Και το πρότυπο το οποίο έρχεται να διασφαλίσει τα της ψηφιακής ασφάλειας είναι το 27.000. Μπαίνοντας στο στούντιο μου ανέφερες ότι τώρα τελευταία αρχίσαν τα 27 και πολυνίσκουν.
ότι υπάρχουν περισσότεροι οργανισμοί και το γεγονός είναι ότι 6-7 το Απρίλιο περνάμε την επιθεώρηση μας αισίως να πιστοποιήσουμε την Γιούφια με το 27.000. Τι έρχεται να φέρει το 27.000 στην αγορά, πώς το βλέπεις να εξελίσσεται τα επόμενα χρόνια, νομίζεις ότι θα είναι το επόμενο μεγάλο πρότυπο, θα έχουμε Big Five σε λίγα χρόνια με το 27.000, πώς θα γεννηθεί το 27.000? Θεωρώ ότι θα είναι Big 7. Λοιπόν, το ISO 27.000 έχει μπει για τα καλά στην αγορά. Αυτόν το βλέπουμε γιατί έχουν αξιολογηθεί οι κίνδυνοι της χρήσης των ψηφιακών μέσων. Οπότε έχουν εφαρμοστεί και κάποιες νομοθεσίες οι οποίες προωθούν την εφαρμογή του 27.001, όπως είναι το GDPR, ο νόμος της Κυπριακής Δημοκρατίας για την ασφάλεια δικτύων και συστημάτων. Οπότε αυτό θα είναι το πέμπτο. Παράλληλα όμως να πούμε ότι, γιατί αναφέρθηκε στην τεχνητή νοημοσύνη, έχει ήδη βγει το πρώτο πρότυπο για πιστοποίηση συστημάτων, τέτοιων συστημάτων, το ISO 42001. Ο οργανισμός μας έχει ήδη διαπιστευτεί για το πρότυπο αυτόν. Έχουμε ήδη πιστοποιήσει 2 πελάτες και ουσιαστικά το πρότυπο αυτό θέτει τις απαιτήσεις για υπεύθυνη, ηθική, ασφαλή ανάπτυξη, εφαρμογή και χρήση συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης. Με σκοπό να διαχειριστούν πιθανούς κινδύνους. Οπότε αυτό θα είναι το έκτο. Μαζί με το 27 υπάρχει και το λεγόμενο Business Continuity Management System, το ISO 22301, το οποίο αυτόν στοχεύει στη συνεχή ύπαρξη των οργανισμών. Οπότε αυτά όλα μαζί νομίζω ότι θα αποτελέσουν τα σημαντικά ISO, να το πούμε έτσι, για τα επόμενα χρόνια. Μάλιστα. Εντάξει, το 22 δεν γνώριζα για το 42.001, για να είμαι ειλικρινής τώρα τα πω και μας κεντρίζει το ενδιαφέρον να το ψάξουμε λίγο για να δούμε τι και πώς. Εντάξει, ως ερευνητική μονάδα ήδη έχουμε συντάξει την οδηγία εργασίας στο Work Instruction σε σχέση με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Και ήδη τον περασμένο μήνα είχαμε και μια εκπαίδευση για το θέμα αυτό. Υπάρχουν αρκετά ερωτηματικά στον τομέα της έρευνας πώς χρησιμοποιείται τεχνητή νοημοσύνη. Ήδη η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει εκδώσει κάποιες πρώτες κατευθυντήριες γραμμές, δεν είναι όμως επίσημα κείμενα, είναι απλά κάποια έτσι non-papers τα οποία κυκλοφορούν σε σχέση με το πώς οι ερευνητές δικαιούμαστε να χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη. Αλλά σίγουρα και το 22.301 γιατί θα μας ενδιαφέρει, διότι έχει μέσα η συνέχιση είναι ακριβώς η πτυχή της αεφορίας. Κάτι με το οποίο ασχολούμαστε, δηλαδή το πώς διασφαλίζει στη συνέχεια μιας κατάστασης. Οπότε, χωρίς να γνωρίζω το 22.301, σίγουρα μου κέντρισε τώρα το ενδιαφέρον να το δούμε και να δούμε αν εφαρμόζεται καθόλου στο δικό μας οργανισμό. Η Ρώμα αρκετά ενδιαφέρουσα η συζήτηση μας. Νομίζω μιλήσαμε για ωραία θέματα. Εμείς είμαστε ένα οργανισμός ο οποίος είμαστε ενθουσιασμένοι με τα πρότυπα. Κάτι το οποίο δεν ανέφερα είναι ότι ως ερευνητική μονάδα ασχολούμαστε με τα πρότυπα όχι μόνο σε θέματα διαχείρισης αλλά και σε ερευνητικό επίπεδο. Δηλαδή το να έχουμε εθνικό φορέα προτύπων σε κονσόρτια τα οποία έχουμε στα ερευνητικά μας προγράμματα είναι σύνηθες για μας. Δυστυχώς δεν έτυχε να έχουμε ακόμα το CYS, αλλά έχουμε φορείς όπως τον ASI, τον Austrian Standards ή την UNI από Ισπανία ή την ASRO από Ρουμανία. Σε αρκετά ερευνητικά προγράμματα τους έχουμε μαζί μας. Ήδη ως ερευνητική μονάδα έχουμε 2 κείμενα πιστοποίησης τα οποία είμαστε συντονιστές, στα αντικείμενα με τα οποία ασχολούμαστε και κάτι το οποίο πολύ ταπεινά λέμε είναι ότι το 2023 η ερευνητική μας μονάδα πήρε το Ευρωπαϊκό Βραβείο για μεγαλύτερη συμβολή σε θέματα πιστοποίησης από ερευνητικό πρόγραμμα για τον D2PC. Κάτι το οποίο μας απένιμε η Sensenelec στις Βρυξέλλες και για το οποίο είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Δηλαδή
είναι ένα από τα highlights της προσφοράς μας στην κοινωνία ως ερευνητική μονάδα. Εντάξει, με αυτήν την μικρή παρέθεση κλείνουμε. Πραγματικά σε ευχαριστώ που ήρθες έκαναμε αυτή την κουβέντα. Εγώ όμως εγνώρισα στον τομέα της πιστοποίησης. Εντάξει, πρώτα γνώρισα τον Τίμωρ, μετά σε γνώρισα εσέναν. Σε θυμάμαι τουλάχιστον τα τελευταία 15 χρόνια ή και περισσότερο να είσαι σε αυτόν τον τομέα. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι πλέον βλέπεις ότι η επαγγελματική σου καριέρα θα είναι σε αυτόν τον τομέα. Δεν ξέρω αν φαντάζεσαι ότι κάποτε θα φύγεις να πάεις κάπου αλλού. Είμαι παιδί της πιστοποίησης. Είσαι παιδί της πιστοποίησης. Εντάξει, ποιο είναι το μέλλον της πιστοποίησης στην Κύπρο? Δηλαδή, τι νομίζεις ότι αν βρεθούμε εδώ μετά από 5-10 χρόνια και πούμε να κάνουμε μια κουβέντα για τα συστήματα διαχείρισης, για την πιστοποίηση κλπ. Τι θα συζητούμε? Ποιο είναι το μέλλον της πιστοποίησης στην Κύπρο, νομίζεις? Οι πιστοποιήσεις ξεκίνησαν για να διασφαλίσουν κάτι. Στην αρχή, εντάξει, ήταν η ασφάλεια των εργαζομένων, η ασφάλεια των στρατιωτών. Δεν θεωρώ ότι θα εκλείψουν οι πιστοποιήσεις. Οι πιστοποιήσεις, με όλες τις αλλαγές που υπήρξαν όλα αυτά τα χρόνια από τότε που ξεκίνησαν, μέχρι και σήμερα ακολουθούν την κατεύθυνση που παίρνουν οι αγορές. Άρα τη δεδομένη στιγμή βλέπουμε ότι κατευθύνονται στη ψηφιοποίηση, στη βιωσιμότητα, στην ολοκλήρωση προηγμένων συστήματων διαχείρισης. Οπότε τα πρότυπα θα συνεχίζουν και θα συνεχίσουν να εξελίσσονται για να βοηθούν τους οργανισμούς να προσαρμοστούν στις σύγχρονες προκλήσεις, αλλαγές, δεδομένα, όπως είναι ας πούμε η κυβερνοασφάλεια, η κοινωνική ευθύνη, η τεχνητή νοημοσύνη όπως έχουμε προαναφέρει. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο θα εκλείψει. Οι πιστοποιήσεις θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Σε ποια μορφή και πώς θα γίνονται, αυτό δεν μπορώ να το ξέρω σε 10-15 χρόνια, διότι η τεχνητή νοημοσύνη ήδη έχει ξεκινήσει να μπαίνει και στους φορείς πιστοποίησης. Αλλά σίγουρα δεν θα σταματήσουν να υπάρχουν οι επιθεωρήσεις και οι πιστοποιήσεις. Ωραία, λοιπόν, πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Ρώση, ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Επαναλαμβάνω ότι εσύ όσοι κλείσαμε ένα χρόνο Searchcast, τα 12 πρώτα επεισόδια. Όταν ξεκινούσαμε πριν ένα χρόνο είχαμε πει ότι θα προσαρμόζουμε τις συζητήσεις μας στα ερευνητικά μας προγράμματα. Εκ των πραγμάτων αυτή τη στιγμή έχουμε υλοποιήσει ή τρέχουμε πέραν των 40 προγραμμάτων. Άρα βλέπουμε άλλα 2-3 χρόνια να βρισκόμαστε εδώ στο στούντιο του φίλου του Σοφοκλή, να είμαστε γεροί, να έχουμε την υγεία μας και να κάνουμε συζητήσεις με καλούς φίλους για θέματα τα οποία εμείς οι ερευνητές νιώθουμε ότι είναι ενδιαφέροντα και βγάζουν κάποια μηνύματα προς την κοινωνία τα οποία είναι έτσι ενδεχομένως έχουν το δικό τους ενδιαφέρον. Τον επόμενο μήνα συνεχίζουμε με ένα νέο επεισόδιο το οποίο θα αφορά στην ερευνητική μας δραστηριότητα. Ελπίζουμε να βρήκατε το σημερινό επεισόδιο ενδιαφέρον.